Θα ξαναεπαναληφθεί το τζάμπολ με Γεωργίου και Κρουπάλη με το δεύτερο να είναι ο νικητής, να βγαίνει νικητής. Ο καλοσφαιριστής του Κεραυνού με την μπάλα στα χέρια αφήνει στον Σάιμον Μιχαήλ που πιέζεται από τον Έιβερετ. Ο Γρίβας απέναντι στο Στυλιανού, η μπάλα στον Τόμας. Κρουπάλη κοντά στο καλάθι, στο ζωγραφιστό σκοράρι. 2-0 προβάδισμα για τον Κεραυνό. Είδες η πάσα στο Γρίβα, δεν μπορεί να συγκρατήσει ο Γρίβας. Κλέβει ο Σάιμον με τη βοήθεια του Τόμας. Κεραυνός που θα βγει στην επίθεση. Έχει γυρίσει όμως η άμυνα της ΑΕΛ. Απέναντι σε οργανωμένη άμυνα η ομάδα του Στροβόλου. Το shoot, jump shoot μέσα, σκορά. Μιχαήλ στο Τόμας για 3 από το ύψος. Τον 6.75 βρίσκει στόχο. 6,5 rebound και 4,2 assist αγώνα. Γρήγορη απάντηση από τον Νίκο Στυλιανού για 3. Σωστό. Στυλιανού ελευθερώνεται στην επαναφορά για 3 από τη γωνία μέσα. Δεύτερο τρίποντο σήμερα για τον Νίκο Στυλιανού, ο οποίος από μακριά πέτυχε 2 τρίποντα και αναγκάζει το coach Μάρκο Ασονίτη της ΑΕΛ να ζητήσει time out του Κεραυνού. Βλέπετε εδώ τα στατιστικά του Κεραυνού, τα ομαδικά. Κάτω από το καλάθι η ΑΕΛ πετυχαίνει 2 πόντους με τον Μάριο Γεωργίου. Αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι η ΑΕΛ αγωνίζεται με πολλές απουσίες. Ο Μονιάτης είναι έξω, ο Στέφανος Τίγκας είναι έξω. Η ΑΕΛ δεν είναι πλήρης τις τελευταίες εβδομάδες και αυτό επηρεάζει φυσικά. Το καλάθι από τον Πασαλία 3. Είχε χτυπήσει πριν από λίγες μέρες και επανέρχεται σήμερα μετά από 4, αν δεν κάνω λάθος, αγώνες εκτός δράσης. Ο Φίλιππος Τίγκας. Καλάθι 3 πόντων για την ΑΕΛ. Ό,τι χρειαζόταν η ΑΕΛ προς τα τελειώματα της περίοδου με τον Μπιουκάναν να βάζει το πριν από 10 μέρες και είναι εκτός. Η ΑΕΛ θα βάλει τρίποντο απαντώντας το δίποντο του Τόμας και η ομάδα της Λεμεζού μειώνει στους 7. Κρουμπάλη με το αριστερό πετυχαίνει 2 πόντους για τον Κεραυνό. Κρουμπάλη φτάνει τους 6, έχει 5 rebound. Εκεί κοιτάξτε και τα στατιστικά του με 75% ποσοστό ευστοχίας στο σημερινό παιχνίδι. Πάσα δύσκολη από τον Έιβερετ στον Γρίβα, καταλήγει στον Μπιουκάναν. Μπιουκάναν υποπίεση, σκοράρει για 3. Μεγάλο τρίποντο από τον Τρέι Μπιουκάναν που φτάνει τους 10 πόντους και τώρα είναι ο πρώτος σκορ. Μιχαήλ έδωσε στον Μπέρντς, ο Μπέρντς ο οποίος έχει να σκοράρει από την πρώτη περίοδο. Επιθετικό rebound ο Νίκος Στυλιανού, το δεύτερο rebound είναι στο 8 πόντους. Κλέψιμο για την ΑΕΛ όμως με τον Έιβερετ να βάζει μπροστά στο σκορ την ομάδα της Λεμεσού. Και νέο time out από τον Μιχάλη Κακιούζη, εκνευρισμένος ο coach του Κεραυνού. Μεγάλη ευκαιρία λοιπόν για την ΑΕΛ να κλείσει το ημίχρονο στο προβάδισμα. Αντιθέτως είναι ο Κεραυνός που έχει την ευκαιρία τώρα. Αν βάλει καλάθι, Σάιμον Μιχαήλ με την μπάλα στα χέρια κλείνεται από τον Έιβερετ. Μιχαήλ προσπαθεί να ελευθερωθεί, πάει προς το καλάθι, δίνει την πάσα, θα σκοράρει στη λήξη ο Μπέρντς, αλλά δεν θα μετρήσει το καλάθι. Δεν θα μετρήσει το καλάθι κρίνοντας από την κίνηση εκεί από τον ρεφ, τον Μάριο Αθανασίου. Έρχεται ο Τόμας να δώσει screen στον Μπέρντς. Ο Μπέρντς έμεινε στους 4 πόντους, είχε βάλει τους 4 από τους πρώτους 6 πόντους του Κεραυνού ο Μπέρντς και από τότε έχει να σκοράρει. Καλάθι 3 πόντων από τον Νίκο Στυλιανού που φτάνει τους 11. Είναι ο πρώτος σκόρερ του Κεραυνού με τα 3 τρίποντα που βάλε σήμερα σε 4 προσπάθειες. Μπέρντς να αφήνει στον Τόμας, ο Μιχαήλ, η έξτρα πάσα στο Στυλιανού για 3, πετυχαίνει το καλάθι από τα 6.75. Ο Κεραυνός τώρα που τρέχει ένα σέρι. Και αρχηγός της Ελλάδας το 2006 όταν κέρδισε τις Ηνωμένες Πολιτείες του LeBron James και πήραν το αργυρό στο παγκόσμιο κύπελο. Το καλάθι από τον Έιβερετ, 12 πόντι, 3 rebound, 1 assist για τον Brandon Έιβερετ. Δεύτερο σκόρερ της ΑΕΛ. Βεβαίως βολές δεν υπάρχουν, είναι το τρίτο ομαδικό φάουλ της ΑΕΛ στην τρίτη περίοδο. Μπέρντς θα πάρει την προσπάθεια για 3 και σκοράρει. Είναι στο Πίγκραμ, αυτό στον Μπιουκάναν για 3, σκοράρει. Τόμας θα πάρει την προσπάθεια για 3 και θα ευστοχίσει με τον Μάριο Γεωργίου να παραμένει ένα βήμα πιο πίσω από ό,τι θα έπρεπε και αυτός ο χώρος έδωσε την ευκαιρία στον Τόμας να φτάσει τους 14 πόντους. Έχει και 6 rebound. Κρουμπάλη για 3 θα βρει διχτάκι. Ο Ουσμάν Κρουμπάλη φτάνει τους 9 πόντους με το τρίποντο αυτό. Έχει και 9 rebound και 5 assist. Και πλέον κάθε φάουλ του Κεραυνού θα στέλνει την ΑΕΛ στη γραμμή. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να αξιοποιήσουν. Πίγκραμ
πετυχαίνει ένα μεγάλο τρίποντο από μακριά. Ο Κέρνι Πίγκραμ, ο οποίος έχει το σιούτ από πολύ μακριά και είδαμε τώρα να το εκμεταλλεύεται. Η περισσότερη του πόντι ήταν στο πρώτο ημίχρονο. Μπέρντς, που είναι στους 21 πόντους, έδωσε πάσα στο Στυλιανού, σκοράρει από τα 6.75. Θα αφήσει την μπάλα κάτω στο παρκέ, σεβόμενος την αντίπαλη ομάδα, και έτσι το τελικό σκορ θα είναι Κεραυνός 103, Πέα Πολέκα Ελ 82.